Δεν ξέρω ποιος είσαι, δεν ξέρω τι σκατά έχεις στο μυαλό σου, αλλά αν συνεχίζεις να λες, αν πεις άλλη μια μαλακία σαν αυτή που έχεις πει μέχρι τώρα, θα σε μπαγλαρώσω ρε μαλάκα. Θα σε χώσω σε ένα κελί και θα σε δέρνω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μέχρι να μου ξυλώσουν τη στολή. Κατάλαβες τι σου λέω το μαλάκα, κατάλαβες? Εντάξει, αστυνομέ. Εντάξει, κατάλαβα. Άλλωστε, εμείς οι δύο είμαστε πάλι γνωστοί. Κάποτε είχαμε ανοίξει μεγάλη ταλικά οι δυο μας. Δεν θα σου πω ποιος είμαι να με θυμηθείς. Λέγε ρε μαλάκα, λέγε γιατί μη κάνει άλλο από την περιέργεια. Είμαι ο παλιός ο φίλος, ο Στέργιος ο Βήχος. Με έκλεισε στη φυλακή για 8 ολόκληρα χρόνια. Επειδή είχες βρει πάνω με 25 γραμμάρια ηρωίνης. Το θυμάσαι, τα σημαντικά ραντεβουδάκια που είχαμε στο γραφείο σου. Το θυμάσαι που με ανέκρινες, που επέμενες ότι ήμουν έμπορος ναρκωτικών και που σου έλεγα ότι όχι, είμαι ένας απλός χρήστης. Και εσύ με πλάκανες στα χαστούκια και εσύ πλέον πατινάδα. Σου χρωστάω μεγάλη ευγνωμοσύνη αυτό, έτσι. Μεγάλη ευγνωμοσύνη. Θυμήθηκες τώρα. Και ξέρεις κάτι, δεν βγήκες ποτέ από το μυαλό μου. Γι' αυτό όταν μπήκα σε αυτό το μαγαζί και σε είδα μπροστά μου, ένιωσα ο πιο χαρούμενος, ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο. Βούλωσε το ρε μαλάκα. Κάτσε εδώ ρε. Κάτσε εδώ. Σε θυμάμαι, ναι. Είσαι ο Στέργιος ο Βήχος. Εκείνος ο αλιδαράς, ο Βρεζάκιας, που κάνοντας έλεγχο στο αυτοκίνητό του είχα βρει 25 γραμμάρια ηρωίνη και επέμενε πως δεν τα έχει για να τα πουλήσει αλλά για προσωπική του χρήση. Τα θυμήθηκα καλά ρε. Αυτός είσαι, αστυνομέ. Αυτός είσαι. Μπορεί να έχεις κουριάσει λίγο η μνήμη σου, αλλά τη λαδώσαμε και τώρα δουλεύει πάλι η μηχανή. Αυτός είμαι ο φίλος σου, ο Στέργιος ο Βήχος, που την έκλεισες μέσα για 8 ολόκληρα χρόνια επειδή βρήκες πάνω 25 γραμμάρια ηρωίνης. Που την είχες επί 10 μέρες στην ανάκριση για να σου ομολογήσω ότι είμαι έμπορος ναρκωτικών. Ενώ εγώ ήμουν αθώος και στο έλεγα, στο φώναζα ότι ήμουν αθώος, ότι ήμουν ένας απλός χρήστης, αλλά εσύ δεν με πίστευες. Σου χρωστάω ευγνωμοσύνη γι' αυτό. Δεν σε έστειλα εγώ στη φυλακή, το δικαστήριο σε έστειλε. Ναι, αλλά εσύ με έστειλες στο δικαστήριο. Ναι, γιατί ήσουν έμπορος ναρκωτικών και όχι χρήστης. Κάνεις λάθος. Στορκίζομαι στα κόκαλα της μάνας μου πως αυτό είναι το πιο μεγάλο λάθος που έχεις κάνει. Στο είπα τότε και στο ξαναλέω και τώρα. Πως αυτά τα 25 γραμμάρια τα είχα πάρει από έναν έμπορο που κυνηγούσαν εκείνη την εποχή σε τιμή ευκαιρίας. Τα είχα πάρει για να μπορέσω να συνεχίσω να κάνω πίσω το μέλλον μου για λίγο καιρό ακόμη. Αλλά εσύ δεν με πίστεψες, Φατικίτσι. Δεν με πίστεψες. Και σου χρωστάω απίστευτη ευγνωμοσύνη γι' αυτό. Και αυτά τα 8 χρόνια που έχασα, τα έχω γράψει στο δευτέρι μου. Και δίπλα το όνομά σου. Χαράλαμπος Βεργίτσης. Είδες που σε θυμάμαι λοιπόν. Είδες. Δεν σε βγάλα ποτέ από το μυαλό μου. Κύριε καθήκη. Θα σταματήσω επιτέλους αυτό το παιχνίδι με τα χαστούκια, μ' ακούς? Και επειδή βρωμάει αυτό το τραπέζι στο οποίο κάθεσαι κι εσύ, πρέπει να φύγω πριν πεθάνω από τη δυσοσμία. Σήκω και φύγε ρε. Σήκω και φύγε ρε μαλάκα. Και αν σε ξαναπιάσω με ναρκωτικά δεν θα σε χώσω μέσα για 8 χρόνια αλλά για 18. Θα μπεις στη φυλακή και θα βγεις από τη φυλακή μαθουσάλας. Το κατάλαβες αυτό μαλάκα? Σήκω ρε μαλάκα και φύγε. Φεύγω. Είπαμε. Βρωμάς ολόκληρος. Και κοντεύει να μου κοπεί ανάσα από τη δυσοσμία. Ένα όμως θα σου πω, Βεργίτσι. Αυτά τα 8 χρόνια θα σου χρωστάω αυτή την ευγνωμοσύνη. Θα στη χρωστάω και δεν θα την ξεχάσω ποτέ μου όπως δεν την έχω ξεχάσει μέχρι τώρα. Και θα τη δεις πολύ σύντομα, Βεργίτσι. Πάρα πολύ σύντομα. Με αυτό το όνειρο βγήκα από τη φυλακή. Μόνο για αυτό το όνειρο ζω. Μόνο για αυτό το όνειρο, μ' ακούς? Να πάρω από τη ζωή σου τη ζωή μου που μου πήρες.